Μη μου και καμάρι μου να υπερασπίζομαι τους ανθρώπους που ήταν πίσω από τις κάμερες και δούλεψα μαζί τους 22 συν αυτά χρόνια, ξεκινώντας από τον τότε Sky, στον ιδιωτικό τομέα όλα αυτά τα 22 χρόνια. Και θέλω να πω ότι τώρα χίλιες οικογένειες κινδυνεύουν να βρεθούν στο δρόμο. Κινδυνεύουν να βρεθούν στο δρόμο ενώ η κυβέρνηση ανοίγει νταλαβέρι με τη νέα διαπλοκή και έχοντας καλύψει πλήρως. Πάντως, κυρία Σπυράκη, ας βάλουν και οι μέτοχοι τα λεφτά εκεί. Όσους παλιά. Συγγνώμη δηλαδή. Όσους είναι τρεις πλούσιοι άνθρωποι, ας βάλουν τα λεφτά. Συμφωνώ μαζί σας. Όσους παλιά. Να πληρωθεί ο κόσμος. Με όσους παλιά είχε λογαριασμούς χωρίς στην ουσία να θίξει κανενός είδους κατεστημένο συμφέρον. Τι συμβαίνει τώρα? Συμβαίνει ότι η κυβέρνηση επιχειρεί να ελέγξει το τοπίο, μεταφέροντας τις αρμοδιότητες στον κύριο Παπά. Ο κύριος Παπάς είναι αυτός που έχει και το μαχαίρι και το πεπόνι. Ο Υπουργός Επικρατείας είναι αυτός που έχει και το μαχαίρι και το πεπόνι. Και δεν αναγνωρίζουμε αυτό το διαγωνισμό, γιατί το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης δεν υπάρχει και δεν έχει τις αρμοδιότητες που πρέπει. Και θέλω εδώ να προειδοποιήσω. Μεγαλύτερη υποκρισία ευρωπαϊκά, από αυτή δεν μπορεί ευρωπαϊκά, να υπάρχει. Ευθύνεστε και εσείς, κυρία Σπυράκη, ευρωπαϊκά, δεν υπάρχει Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Όπως επίσης ευθύνεται το κόμμα σας και το ΠΑΣΟΚ που πολλά χρόνια δεν είχαν τελειώσει τη διαδικασία. Γιατί τα κανάλια πήγαν στις διαδικασίες. Αν μου επιτρέπετε, μπορώ να πάρω και το προβατορικό αμάρτημα πάνω μου. Αλλά επειδή μιλάμε από τώρα και πέρα, το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης δεν συγκροτήθηκε επειδή οι αρμοδιότητες μεταφέρθηκαν στον Υπουργό μέσω της Βουλής. Και δεν θέλουμε ένα Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης το οποίο δεν έχει συγκεκριμένες αρμοδιότητες. Θέλουμε το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης να έχει τις αρμοδιότητες που ορίζει το Σύνταγμα. Επιπλέον όμως. Για να μην γίνει ο διαγωνισμός. Αλλά θα γίνει. Εδώ είμαι δεν σας διέκοψα, κύριε Αθανασίου, δεν σας διέκοψα. Εγώ δεν ήθελα να σας ρωτήσω αυτό. Λοιπόν, αυτό που θέλω όμως να πω είναι το εξής. Ότι θα υπάρξει σύντομα σοβαρό ευρωπαϊκό πρόβλημα. Η κυβέρνηση είναι σαφές ότι δεν ακολουθεί τις ευρωπαϊκές προδιαγραφές. Όχι μόνο στο διαγωνισμό που η ουσία του πρέπει να κριθεί και η διαδικασία του πρέπει να έχει διεθνή πιστοποίηση. Δεν έχει. Κυρίως στη χρήση του φάσματος των συγνοτήτων. Αυτή την ώρα η κυβέρνηση αποφασίζει με μία εντελώς αμφιλεγόμενη μελέτη στη βάση της μελέτης της Φλωρεντίας να δώσει τέσσερις άδειες. Θα μαχαιρώσετε την Ελλάδα όπως τη μαχαιρώσατε με το βασικό μέτωπο. Και κάποιες θεματικές. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, και βγήκε μετά η απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου και δικαίωσε τον Ευρωπαϊκό Μέτωπο. Κύριε Αθανασίου, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μην εμφανίζεστε καραμανικότερο στον Δημοκρατών. Εμφανίζομαι δημοσιογραφικότερο. Ότι στο κόμμα σας είναι όλοι εκείνοι του συστήματος του λεφτά υπάρχουν που οδήγησαν την Ελλάδα στην κρίση δανεισμού. Σας θυμίζω ότι ο Καραμανλής πολιτεύτηκε λέγοντας ότι πρέπει να υπάρχει προσαρμογή. Στο κόμμα σας είναι η υπουργή του Γιώργου Παπανδρέου που έστειλε την Ελλάδα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Στο κόμμα σας επίσης είναι εκείνοι όλοι οι υποστηρικτές του όχι. Ήσασταν κι εσείς ανάμεσα σε αυτούς και ο Κώστας Καραμανλής ήταν στο ναι. Ήταν στην παράταξη της Ευρώπης και του ορθολογισμού. Κάντε μου λοιπόν τη χάρη. Εγώ κάντε μου λοιπόν τη χάρη να μην είστε καραμανλικότεροι από εμάς που είμαστε με τον ΕΕ, που δεν είμαστε είμαι με τον Ευρωπαϊκό Ορθολογισμό, που κάνουμε μια δουλειά και που θέλουμε να φέρουμε την Ελλάδα σε μια ευρωπαϊκή τελικά, πορεία. Επιτρέψτε μας τελικά δηλαδή. Με το Βάτραχο είστε ή με το δεν Σκορπιό. Δεν ξέρω ποιος είναι ο Βάτραχος. Το Σκορπιό, συμπαθώ, το ξέρετε. Συμπαθώ και τα δύο είδη του Ζωικού Βασιλείου και θέλω να διατηρηθούν όλοι. Λοιπόν. Εκείνο που με ενδιαφέρει στη ζωή αυτή πάντως είναι να αποφασίσετε τι δουλειά κάνετε. Και η δουλειά που κάνετε είναι ότι είστε βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ και ο ΣΥΡΙΖΑ επικαλείται την αριστερά ασχέτως τώρα να αγγελίζεται και τη σοσιαλδημοκρατία που μέχρι προχθές έβριζε. Και εμείς είμαστε στην άλλη όχθη, κύριε Αθανασίου. Είμαστε σε αυτούς που έλεγαν ναι μάθημα στην Ευρώπη, ήμασταν σε αυτούς που έλεγαν ναι στην Ευρώπη. Δικαίου. Και μπροστά εκεί ήταν και ο κύριος Παπαδόπουλος. Ο βουλευτής, ο βουλευτής εκπροσωπεί το έθνο. Πρέπει να κλείσουμε. Μπορούμε να το επαναλάβουμε στον Παϊρακτάρη όπως μας προσέλεσε ο κύριος Αθανασίου με μεγάλη χαρά. Τις προϋποθέσεις. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα, επανερχόμαστε.